Πολύ νωρίς στο παιχνίδι. Θα ήταν πολύ νωρίς στο παιχνίδι για τον Παναθηναϊκό. Καλύτερο δηλαδή για να προηγηθεί. Εδώ το σουτ και το 1-0 για την ΑΕΚ. Από τον Παναγιώτη Λαγό. Ο Παναγιώτης Λαγός, ο οποίος καταφέρνει να σκορά. Από το 13ο, ζωντανή μετάδοση του Κόνεξ TV Sport για την και έχουμε τον γκολ. Ισοφαρίζει ο Τζιμπρίλ Σισέ, είναι που ισοφαρίζει στο 21ο λεπτό. Του κόρνερ από τον Σεμπαστιά Λέτο και την γυριστή κεφαλιά του Καντέ. Η μπάλα έφτασε στον Τζιμπρίλ Σισέ, ο οποίος από πολύ κοντά κάρφωσε την μπάλα στο βάθος της εστίας του Σεμπαστιάν Σάχα. ΑΕΚ Παναθηναϊκός Ρόπουλο, η μπάλα βρήκε στον Διόπ. Φτάνει στον Ζιλμπέρτο Σίλβα, είναι ωραίο σουτ και το 1-2 από τον Παναθηναϊκό με τον Ζιλμπέρτο Σίλβα να σκοράρει στις καθυστερήσεις. Οι άνθρωποι της ΑΕΚ εκεί για να προστατεύσουν τον Λέτο, ο οποίος θα εκτελέσει το κόρνερ. Μπαλά περνάει στο δεύτερο δοκάρι, είναι το 1-3. Ο Παναθηναϊκός με τον Λουκά Βίτρα, ο οποίος βρέθηκε στο δεύτερο δοκάρι. Κεφαλιά, εκτέλεσε το Λέτο Σαριέκη, πήρε την κεφαλιά και ο Λουκάς Βίτρα ήταν στο δεύτερο δοκάρι μόνος του, το ξέχασε η άμυνα. Ο Καράμπελας δεν μπόρεσε να τον εμποδίσει και με αυτόν τον τρόπο ο Βίτρα λοιπόν σκοράρει. Των καθυστερήσεων, το σουτ στην κίνηση, μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Με το σουτ του Μπακ. Μόνο Τζιμπρίλ Σισέ δεν βρίσκεται μέσα στην περιοχή από τους παίχτες του Παναθηναϊκού. Ο Καρνέζης και γκολ! Απίστευτο! Από το Μίτσελ! Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει στο Ολυμπιακό.